Αποκτήστε τώρα την προνομιακή κάρτα που σας προσφέρει εκπτώσεις από 20 έως και 50% στις αγορές, στο φαγητό, στη διασκέδαση, σε υπηρεσίες γυμναστηρίων, κομμωτηρίων, σπα και μασάζ, καθώς και σε εισιτήρια για κάθε είδους θέαμα. Μην χάνετε ούτε λεπτό. Καλέστε τώρα στο 2310 403 825 και αποκτήστε την Dynamic Card με μόνο 10 ευρώ. Την κάρτα που κάνει τη ζωή σας πιο άνετη. Επιδιώκει αναμέτρηση με τον Mayweather. Φίλες και φίλοι, γεια σας. Μια ιστορική εκπομπή, τα δυναμικά σπορ, επιστρέφει και πάλι στην ελληνική τηλεόραση. Τα δυναμικά σπορ θα παρουσιάζουν κάθε εβδομάδα σούπερ θέαμα από όλο τον πλανήτη. Αγώνες kickboxing, MMA και επαγγελματικής πυγμαχίας θα προβάλλονται σε κάθε εκπομπή. Σε λίγες μέρες έχουμε έναν αγώνα με ελληνικό χρώμα. Νικολέτα. Ναι, στην Αγγλία, 22 Μαρτίου. Στο Infusion, ο Αλέξανδρος Χατζηχρόνογλου έρχεται αντιμέτωπος με τον Ιρλανδό Mark Too Sharp Casserly. Infusion. You got the 18 fighters from all over the globe. We have them train together, we have them live together, we have them eat together, we have them fight together. But only one gets to win it, so it's now or never. This is the battle of a warrior. Ακόμα μια ελληνική συμμετοχή θα έχουμε στο Infusion στην Ιρλανδία με τον Αλέξανδρο Χατζηχρόνογλου που αγωνίζεται με το παρατσούκλι The Professor. Στη διοργάνωση αυτή στο παρελθόν έχουν διαγωνιστεί και άλλοι γνωστοί Έλληνες όπως ο Αλέξανδρος Γκερέκος και ο Μελέτης Κακουμπάβας. Να ευχηθούμε λοιπόν καλή επιτυχία στον Έλληνα Professor που αγωνίζεται στο main event της βραδιάς. Απριλίου. Στη Χαλκίδα έρχεται το Gladiators Night για 8η φορά. Ναι, έχουμε πραγματικά μια εξαιρετική διοργάνωση στην οποία περιμένουμε να δούμε με πολλή αγωνία τον Μελέτη Κακουμπάβα, ο οποίος από kickboxer βαφτίζεται πυγμάχος. Το Gladiators Night διοργανώνεται για 8η συνεχόμενη χρονιά με αγώνες kickboxing, muay thai και πυγμαχίας. Ένα πολύ μεγάλο όνομα, ο Glory Karabet, έρχεται για δεύτερη φορά στη χώρα μας και αντιμετωπίζει τον Αλέξανδρο Χατζηχρόνογλου. Ο Χαλκιδαίος πρωταθλητής Μελέτης Κακουμπάβας επιστρέφει για να αγωνιστεί και πάλι στην έδρα του μετά από 3 μεγάλες νίκες με όρους kickboxing σε Λονδίνο, Θεσσαλονίκη και Αθήνα. Ο Μελέτης για πρώτη φορά θα αγωνιστεί ως πυγμάχος, αντιμετωπίζοντας το Ρουμάνο πρωταθλητή.
Μέσα στο Μάιο έχουμε μία ακόμα μεγάλη διοργάνωση στην Αθήνα, το Scorpion 7. Είναι μια διοργάνωση του Γιώργου Σαριδάκη, ο οποίος κάνει πολύ καλή δουλειά. Ας δούμε λοιπόν ένα φοβερό τρέλερ από το Scorpions 6. Για τη συνέχεια θα δούμε έναν αγώνα επαγγελματικής πυγμαχίας μεταξύ του Mayweather και του Canelo. Και περνάμε λοιπόν σε αυτό το πολύ ενδιαφέροντα αγώνα, πυγμαχικό. Βλέπουμε το Jimmy Lennon, ο οποίος εκφωνεί τον αγώνα και κάνει την παρουσία των αντών. Μαζί μου στο σχολιασμό ο Μάνος Ναποζίδης. Καλησπέρα Γιώργο. Καλησπέρα και εσένα. Θα μας βοηθήσει με τις γνώσεις σου. Πολύ ευχαρίστως, πάρα πολύ ευχαρίστως. Βλέπουμε εδώ τώρα κάποια πλάνα Από το τελευταίο παιχνίδι του Floyd Mayweather και τον νεαρό και φιλόδοξο Σαούλ Κανέλο Αλβάρες. Οι προκλητικές δηλώσεις του Floyd Mayweather όπως πάντα. και αυτές οι οποίες πουλάνε βέβαια, στον τον κόσμο, γεμίζουν τα στάδια. Τώρα είδαμε και το χρυσό παιδί της πυγμαχίας, τον Όσκαρ Ντελαχόγια, ο οποίος διοργανώνει το παιχνίδι. Τίποτα δεν είναι απίθανο, λέει ο Κανέλο. Για να τον δούμε, 15 Σεπτεμβρίου σήμερα. Θα είναι άραγε η μέρα κατά την οποία ο Floyd Mayweather θα χάσει το αίτητο του. Βλέπουμε εδώ τα ρεπορτάζ, τις φωτογραφίσεις. Και το απαραίτητο stare down. Και είσοδος λοιπόν του Σαούλ Κανέλο Αλβάρες, ντυμένος σε μεξικάνικη απόχρωση. Ακριβώς, με τα χρώματα της ημέρας. Ακριβώς, για να τιμήσει την πατρίδα του. Χαμογελαστός. Γιώργο, μόλις 22 ετών, έτσι. Νομίζω ότι έχει πολύ μοναχοντής, μεγάλο ταλέντο. Δεν ξέρω αν είναι η ώρα του για να αναμετρηθεί με τόσο μεγάλο όνομα. Θα δείξει, κοίτα ένα γήπεδο όμως. Κοίτα ένα γήπεδο, η MGM Grand Arena σφίζει από κόσμο. Πολύ όμορφη ατμόσφαιρα. Πάρα πολύ όμορφη ατμόσφαιρα και σίγουρα πολύ μεξικάνικα εδώ. Εννοείται, και όχι μόνο μεξικάνοι. Ο Floyd Mayweather είναι μισητός στον κόσμο, οπότε είναι πάρα πολύ και οι Αμερικάνοι fans του κοκκινομάλι πυγμάχου. Λες λόγω των προκλητικών δηλώσεων του να... Δεν αρέσει η ζωή που κάνει Floyd καθόλου. Δεν αποτελεί πρότυπο και τα έτσι. ακριβά αυτοκίνητα. Και νάτος Floyd Mayweather, 44-0. 44 λοιπόν αγώνες, 0 ήττες. Ένας αήττος αθλητής. Ένας αήττος αθλητής και είσοδο με Justin Bieber και Lil Wayne να τον συνοδεύουν. Και τσίλα στόμα. Από ό,τι βλέπουμε. Να σου δώσω μια πληροφορία. Από τα ρεπορτάζ προκύπτει ότι η ενδυμασία που φόρεσε ο Floyd Mayweather για αυτό το παιχνίδι
Του κόστησε $15,000 λοιπόν. Μάλιστα. Και η αμοιβή του όμως, να πούμε γιατί πώς ήταν, γιατί όλα παίζει ρόλο. Η αμοιβή του για αυτό το παιχνίδι guarantee, δηλαδή τα στάνταρ χρήματά του, θα είναι $80 εκατομμύρια. Μάλιστα. Άρα λοιπόν όταν παίζει $80 εκατομμύρια μπορεί να θέσει και $15,000 για να ντυθείς για ένα βράδυ. Ακριβώς. Εδώ λοιπόν μπαίνει μέσα στο ring. Είδες τους συνοδούς τους, είδες τι ύψους είχαν και πόσα κιλά ήτανε. Ναι. Αν και πιστεύω ότι ο Floyd μπορεί να κανονιστεί και μόνος του, δεν χρειάζεται. Δεν έχει ανάγκη από bodyguard. Λοιπόν, δύο βουνάπατες ήταν δεξιά και αριστερά, έτσι το συνοδεύανε. Και ξεκινάμε λοιπόν. Ξεκινάμε όλα έτοιμα. Όλα έτοιμα λοιπόν για να ξεκινήσουμε στον πρώτο γύρο. Με το μπλε σορτσάκι είναι ο Floyd Mayweather. Και έχει πάρει φωτιά η αρίνα, βλέπουμε. Και απέναντί του με τα πράσινα ο Σαούλ Κανέλο Αλβάρες. Ωραία. Ο οποίος σήμερα ρισκάρει τη ζώνη του. Ρισκάρει τη ζώνη στα μεσαία βάρη της WBC. Και φυσικά την κενή ζώνη, την διαθέσιμη ζώνη της WBA. Ακριβώς. Άρα ο νικητής θα παίρνει όλα. Ο νικητής με δύο ζώνες. Κοίταξε, ο Floyd Mayweather και να χάσει θα φύγει με $80 εκατομμύρια. Αντίθετα, ο νεαρός Σαούλ θα πάρει 2 ζώνες, τη φήμη και $10 εκατομμύρια. Ακριβώς. Λοιπόν, αναλυτικά έτσι ο πρώτος γύρος, κάπου ζυγίζει τον άλλον. Να σημειώσουμε ότι ο Κανέλο είναι ένας πολύ επιθετικός πυγμάχος και απέναντί του έχει το πιο αμυντικό πυγμάχο στην ιστορία της πυγμαχίας, τον Floyd Mayweather. Η γνωστή position που κρατάει ο Floyd, η γνωστή του guard, το ένα χέρι κάτω και πάντα άμυνα με τους ώμους. Για να δούμε. Εάν συνδυάσουμε αυτά τα δύο που είπες, ο πιο επιθετικός με τον πιο αμυντικό, προμηνύει κακό θέαμα. Έτσι, αν το σκεφτούμε με βάση τη λογική. Δηλαδή, βασίζομαι, Γιώργο, στον ενθουσιασμό που θα δείξει ο Κανέλο. Είναι τεράστια ευκαιρία αυτή που έχει. Θέλω να σου πω ότι ήταν το νούμερο 10 στη λίστα και με τον ένα και με τον άλλο τρόπο τον κάνανε διεκδικητή. Ακριβώς. Εδώ τώρα έχει φέρει και λίγο θράσος, έτσι. Αυτό είπα και εγώ νωρίτερα. Δεν ξέρω αν ήταν έτοιμος, αν ήταν η ώρα για να φτάσει να παίξει με ένα τόσο μεγάλο όνομα. Ή ίσως να έπρεπε να περιμένει. Δεν ξέρω, οι μάνατζερ του φυσικά το ξέρουν καλύτερα. Και σίγουρα και τα νούμερα μιλάνε, έτσι. Γιατί πολλές φορές η λογική στρατηγική ξεπερνείται από τα γεμίνη στην άκρη όταν τα χρήματα μιλάνε. Ακριβώς. Ο Όσκαρ ντε λα Χόγια για μία ακόμη φορά παρουσίασε άλλο ένα πυγμάχο του, πως έχει το blueprint, δηλαδή το στοιχείο το οποίο θα κερδίσει τον Floyd Mayweather. Οι προηγούμενοι δεν τα κατάφεραν. Μάλιστα, Κανέλο λοιπόν για αυτούς που δεν μας παρήξαν τώρα τους έξω με τα πράσινα γάντια και το πράσινο ζώστο, ο λευκός αθλητής. Με τα κόκκινα μαλλιά, ας πούμε. Με τα κόκκινα μαλλιά, πολλά χαρακτηριστικά. Και ο χωρίς μαλλιά, ο σκουρόχρωμος λοιπόν αθλητής με τα μπλε γάντια. Έχουμε λοιπόν τον Floyd Money Mayweather. Ακριβώς. Το μεγάλο όνομα θα λέγαμε της αναμέτρησης. Παιχνίδι μέχρι στιγμής στρατηγικής, ψάχνονται να βρουν τα πατήματά τους, να δούμε, να ανιχνεύσουν αν θέλεις. Ακούς κραυγές από τον κόσμο. Ακούω, ναι, ποιο φωνάζουν, υπέρ του Κανέλο, υπέρ του Κανέλο. Θα θυμώσεις λίγο τώρα. Δεν τον νοιάζει το Floyd, του αρέσει να προκαλεί. Με τα αριστερά του τζαμπ προσπαθεί να κάνει τη ζημιά, να πλησιάσει το Floyd Mayweather ο Κανέλο. Ο οποίος Κανέλο έχει πάρει το κέντρο του ring, το βλέπουμε. Ο άλλος γυρίζει γύρω-γύρω. Προσπαθεί, βασίζεται πάντως στο ένα του χτύπημα. Προσπαθεί να πατήσει σωστά και να χτυπήσει για να κάνει τη ζημιά. Να σου πω ότι ο Floyd Mayweather στην καριέρα του έχει δεχτεί μόλις ένα δυνατό χτύπημα. Δεν έχει πέσει ποτέ με τον down. Μάλιστα. Πραγματικά πολύ ενδιαφέρον και αυτό. Και τέλος. Ο πρώτος γύρος, τι είδες στον πρώτο γύρο? Είδα τον Κανέλο να έχει την πρωτοβουλία των κινήσεων. Εδώ, κάποια highlights να δούμε ξανά, να θυμηθούμε. Εδώ περνάει ένα αριστερό. Όμως δέχτηκε δύο στην απάντηση στην κόντρα του Floyd Mayweather. Και ξανά ωραία τα highlights που μας δίνει ο Showtime. Βλέπετε εδώ. Προσπαθεί. Τι ωραία επίθεση. Τι ωραία επίθεση από το Floyd Mayweather. Και εδώ πάλι ένα δεξί, βλέπεις. Τι πέρασε δύο έτσι καλά σημεία με το δεξί. Εδώ ένα κράτημα, το πασάει το κεφάλι. Πάγια τακτική. Είδες και ένα γάντια από κάτω. Ένα low blow που λέμε. Παρεξηγήθηκε ο Floyd. Μάλλον ναι, το ήξερε τι έκανε, το έκανε επίτηδες. Από τσατήλα το έκανε νομίζω. Εδώ βρήκε όμο, το είδες πόσα τιμήματα προσγειώνονται πάνω στον ώμο του. Δηλαδή κάνει άμυνες με τον αριστερό του ώμο. Ακριβώς, είναι η τακτική του αυτή. Είναι η άμυνα με τους κανείς πυγμάχους δεν μπορεί να το κάνει. Ναι. Και παράλληλα έχει ελεύθερο το αριστερό χέρι από κάτω να ξαπουλήσει επίθεση ταχύτατα. Ενώ λέει να μείνει μια μεριά με τον ώμο, δεν αποσχολεί το χέρι και κάνει μια επίθεση.
Ξανά μας δίνουν τα highlights. Έτοιμος. Boom! Πολύ καλό αυτό. Αυτό είναι καθαρό το σημείο. Κλασική κόντρα Floyd Mayweather και εδώ το uppercut που δεν πέρασε ποτέ. Βλέπεις το μάτι του λίγο πρισμένο, το αριστερό του μάτι. Είναι έτοιμο να σκάσει το μάτι. Είναι έτοιμο να σκάσει το μάτι. Πότε προλαβαίνει. Η οικογένεια Κανέλο. Με τη ζώνη πυγμάχη όλοι. Με ζώνη στα χέρια την είδες. Ξεκινάμε. Για γούρι φαίνεται. Έκτος γύρος. Δείχνουμε λοιπόν τους καλύτερους γύρους. Ακριβώς, έκτος γύρος. Για να δούμε, ο Κανέλο επιτίθεται, αλλά... Βλέπουμε το μάτσι έχει πάρει φωτιά, τα χρήματα είναι πολύ πιο δυνατά. Παιχνίδι μέση από τον Κανέλο, βλέπεις, προσπαθεί να αποφύγει να χτύπα, να χωθεί μέσα, να πάρει την κοντινή απόσταση. Βλέπω όμως το Floyd Mayweather ατάραχτο, Γιώργο. Ναι. Το δύσκολο είναι ότι δεν μπορεί να το στριμώξει εύκολα τον. Να το βλέπεις, οι κόντρες του Floyd Mayweather είναι καταπληκτικές πραγματικά. Άλλη μία. Και με ένα ανορθόδοτο στέλνει με το αριστερό χέρι κάτω, έτσι, δηλαδή είναι δική του σχολή πυγμαχίας. Είναι μοναδικός. Ο πατέρας του έπαιξε πρώτος αυτό το στυλ. Ναι, ο Floyd Mayweather Senior, αλλά δεν έκανε την καριέρα του γιού του σε καμία περίπτωση. Και ξανά το γνωστό κράτημα. Το γνωστό κράτημα του Money. Επιμένει με το αριστερό τζαπ πάντως να κάνει την είσοδο, δεν είναι όμως αποτελεσματικό αυτό που πλευράς Κανέλο. Σε αυτό το παιχνίδι νομίζω δεν μπορεί να αλλάξει το... Δεν είναι και εύκολο, έτσι. Καθόλου εύκολο δεν είναι. Να είσαι χαμελέοντας της πυγμαχίας και να μεταμορφώνεσαι κάθε φορά σε ένα άλλο παιχνίδι. Ακόμα ένα ωραίο αριστερό κοσέ. Ο Floyd είναι σαφώς πιο γρήγορος, έτσι. Σαφώς πιο γρήγορος, για να έχουμε μια μικρή παρεξήγηση τώρα, Όχι, θα ανταλλάσσουν κουβέντες, Ανταλλάσσουν κουβεντούλες. Αυτά είναι τα ωραία. Κανένα σεβασμός από τον νεαρό Κανέλο. Όπου κάτι πήγε να περάσει τώρα με δεξί, βλέπεις, βασικά δεν μπορεί να τον πετύχει, δεν μπορεί να τον βρει. Όσο έχει το κέντρο του ring, θεωρώ, Γιώργο, ότι τον έχει... ότι δεν μπορεί να τον φρενώσει, μόνο να τον πάει στα σκηνιά. Τον έχει ρίξει σε ένα δικό του παιχνίδι ο Floyd και παίζει μαζί του αυτή τη στιγμή. Τον κουράζει ουσιαστικά. Και δείξουμε και τι αντοχές έχει. Είμαστε στον έκτο γύρο, από τους 12, είμαστε στη μέση του αγώνα δηλαδή. Θέλω να σημειώσω σε αυτό το σημείο ότι ο Κανέλο μπορεί να ζυγίζεται στα 74-76 κιλά, αλλά πάνω στο ring σε καμία περίπτωση δεν είναι τόσο, έτσι. Φτάνει και τα 79 κιλά. Ανεβάζει κατευθείαν, έτσι, ναι. Κάνει το λεγόμενο carbo starving, έτσι, έναν τρόπο δηλαδή που αδειάζει τους μύθους από γλυκογόνο και νερό και στη συνέχεια μετά τρώγοντας ανεβαίνει, ναι. Φυσικά δηλαδή μπαίνει με δίαιτα στη σκύλητα αυτό, την οποία μετά άρα είναι βαρύτερος, να το πούμε αυτό, έτσι. Ακριβώς, καταπληκτικές αποστολές από το Floyd Mayweather. Θεωρητικά και δυνατότερος. Και δυνατότερος, αλλά δεν μας το δείχνει. Όχι ταχύτερος. Όχι ταχύτερος, καθόλου. Δεν τι γίνεται με τον κόσμο, μου σκοφτεί όρθιο. Και αντιστροφή ρόλων πλέον Floyd Mayweather φωνάζει το γήπεδο. Ναι. Αυτό είναι. Τέλος του δεύτερου γύρου. Καμπανάκι λοιπόν. Βλέπεις standing ovation. Δεν θα είναι και Αμερικάνοι. Χειροκροτάνε όρθιοι. Χειροκροτάνε όρθιοι τον καλύτερο πυγμάχο της εποχής μας. Αυτό, είδες τι ωραία ατμόσφαιρα, έτσι, έρχονται να δουν, είναι φύλαθος κόσμος. Εδώ έγινε η παρεξήγηση που είπαμε πριν, τον έσπρωξε με τον νόμο. Δεν επιτρέπεται αυτό φυσικά. Ο διαιτητής κάνει το καθήκον του. Εδώ θα φανεί πιο καθαρά. Να πούμε ότι εδώ ο πυγμάχος κινδυνεύει πάρα πολύ να δαγκώσει την πλώση του και αυτό είναι το χειρότερο σε τέτοιου είδους βρώμικες επιθέσεις, θα τις χαρακτήριζε. Μπαμ, πέρασε το αριστερό και το δεξί. Και άλλο ένα. Αλλά το βλέπεις αμέσως απαντάει, αλλά τι καλό μάτι που είχε. Βλέπεις πώς τον αδειάζει, τραβέται από ένα σκηνιά, τον αδειάζει και αποφεύγει το χτύπημα. Ξέρεις, βλέπουμε τώρα έναν 22χρονο πυγμάχο να κυνηγάει έναν 37χρονο, ο οποίος έχει τεράστια πείρα, αγώνες με πάνω από 10 παγκόσμιους πρωταθλητές και έτσι βγαίνει και το 44-0. Βέβαια να σημειώσουμε ότι ο Κανέλο είναι επαγγελματίας από 15 ετών σε πληροφορώ, Γιώργο, γι' αυτό και μέχρι τώρα μετράμε 42-0 και μόλις μία ισοπαλία. Άιτητος του Κανέλο. Το ρεκόρ είναι κοντινό όπως είναι, έτσι. Είναι κοντινό, αλλά οι αντίπαλοι δεν έχουν κάτι. Άλλα τα νούμερα, άλλα τα μεγέθη. Γελάει ο Floyd. Όπως είδες εδώ πέρα, ο Κανέλο χτύπησε τα σκοινιά στην προσπάθεια του να τον πετύχει και ο Floyd τον κορόιδεψε.
Είναι πραγματικά καταπληκτικός. Έλεος, πραγματικά. Εδώ τώρα είναι από τις λίγες φορές που καταλαβαίνει το στριμώκι στη σκηνιά και βλέπεις πόσο εύκολα σε γλιστράει και φεύγει. Εδώ κυνηγάει το liver, το σηκώτη που λένε, τίποτα. Μοιάζει στην κυριολεξία ανέγκυφτος. Γι' αυτό και το δεύτερο παρατσούκι του Σατομάν είναι pretty boy, έτσι. Γιατί πάντα φεύγει καθαρός, με ένα καθαρό πρόσωπο. Ωραίο παιδί, μπαμ, ακόμα ένα δεξί ευθύ straight στο πρόσωπο του Κανέλο. Δεν μπορώ να πω ότι το Κανέλο θα είναι τόσο όμορφος μετά όμως, τον αγώνα. Ήδη βλέπω σημάδια αρκετά στο πρόσωπό του. Είναι έτοιμος να σκάσει. Είναι και ανοιχτόχρωμος. Και να πούμε ότι στο προηγούμενο. Εδώ έχουμε τους θέλει σχολιασμό αυτό, οπωσδήποτε. Ξαδέρφη της Πάμελα Άντερσον. Λοιπόν, εντυπωσιακά πράγματα. Ξεκινάμε. Επανερχόμαστε στο παιχνίδι μας, 10ο γύρος. Βλέπουμε πάλι, υπενθυμίζω, τους καλύτερους γύρους. Ακριβώς. Στο σχολιασμό ο Μάνος Νακοζίδης. Και τον Γιώργο Φαχαρίδη. Για να δούμε λοιπόν ένας αγώνας αρκετά σημαντικός. Δύο τίτλοι παίζονται, δύο ζώνες, μεγάλη ευκαιρία, θα έλεγα πιο πολύ για τον νεαρό Κανέλο. Εννοείται ο Κανέλο μας υποσχέθηκε ότι θα μας σοκάρει, μέχρι στιγμής δεν βλέπω κάτι τέτοιο. Και μου κάνει τεράστια εντύπωση, βέβαια η διαφορά επίπεδου είναι χαόδης. Στο προηγούμενο παιχνίδι του, ο νεαρός Μεξικανός έπαιξε με τον Όστιν Τράουτ, έναν επίσης μετρήσιμο, στο πλαίσιο της πιάτσας, πυγμάχο και τον έκανε χαβαλέ. Ένας αγώνας που δεν πήγε καλά, έτσι. Σωστά, πρακτικά νομίζω. Πρακτικά δεν πήγε καλά για πρώτη φορά το παιχνίδι του Floyd Mayweather με τον Robert Guerrero, γνωστό και ως Ghost. Δεν ήταν και γεμάτο το γήπεδο. Και για τους Αμερικάνους αυτό είναι πολύ μεγάλο πρόβλημα και για την εταιρεία, τη Showtime. Σωστά. Αλλά όταν νομίζω σήμερα τα πράγματα έγινε απίστευτο matchmaking και τρομερό promotion, έτσι ώστε να μαζευτούν πολλά χρήματα. Σε επιστρέψουμε στο παιχνίδι. Κυριαρχεί ο Floyd Mayweather. Ακόμα είμαστε στη μέση του 10ου γύρου αυτή τη στιγμή. Δύο γύροι απέμειναν. Θεωρώ πως έχει κλείσει πλέον το αγώνας. Δεν νομίζω ότι εκτός και αν έχουμε κάποιο νοκάουτ. Πλέον έχει παθητικό ρόλο πλέον. Ότι έχει περάσει μέσα στα σκηνιά και το κέντρο το έχει ο Φλόιντ. Έχουν μια αλλαγή, έτσι. Δηλαδή, στους πρώτους γύρους είχαν απ' έξω τον Κανέλο και μέσα τον Φλόιντ και τώρα τα πράγματα αλλάξαν. Πρόσεξε, θέλω να δεις εδώ τη σκηνή. Κοίταξε, η διαφορά του όγκου τους είναι πάρα πολύ μεγάλη. Ναι, φαίνεται. Σαν να είναι άλλες κατηγορίες. Ακριβώς. Ο Κανέλο για μένα είναι 80άρης. Και κοίτασε όμως, ενώ έχουμε εδώ 37χρονο αθλητή, 37 νομίζω. Ακριβώς, 37. Κοίταξε πόσο άνετα κινείται. Εδώ, να το πέρασε το δεξί. Για να δούμε η πρώτη καλή επίθεση του Κανέλο. Πάλι όμως προστάτευσε το σαγόνι του. Με τους ώμους και πέρασε και ένα αριστερό τζαμπ. Ο άνθρωπος δεν έχει σαγόνι, έχει ώμους. Λοιπόν, βάζει τον ώμο μπροστά. Κοίταξε τον, πόσο ήρεμος είναι, πόσο ήρεμος είναι. Και βλέπει, κοίτα. Πολύ καλό μάτι. Μου κάνει εντύπωση παρόλο την ηλικία του πόσο φρέσκος είναι. Ακριβώς. Κοίταξε, ο Floyd Mayweather είναι ο πυγμάχος ο οποίος παίζει 2 αγώνες το χρόνο, αλλά καθ' όλη τη διάρκεια λοιπόν της παύσης του γυμνάζεται κανονικότατα. Και μιλάμε τώρα μετά από 30 λεπτά ξύλου, έτσι. Ακριβώς. 30 λεπτά αγώνα έχουν περάσει αυτή τη στιγμή. Είμαστε τέλος τα τελευταία δευτερόλεπτα του 10ου γύρου. Και πάμε πάλι Κανέλο από τον κόσμο. Λίγο ανέβηκε ο Κανέλος σε αυτό το γύρο. Τελικά ο κόσμος υποστηρίζει όπου κερδίζει. Ακριβώς. Ανεμοδούρες. Είναι λίγο μετάβλητη. Τέλος και ανταλλάσσουν κάποιες κουβέντες. Εδώ το κοίταγμα ήταν όλα τα λεφτά. Όλα τα λεφτά. Και δύο γωνίες για οδηγίες. Ακριβώς στη γωνία του Floyd Mayweather ο πατέρας του. Βλέπουμε εδώ ξανά τώρα τα highlights του γύρου. Φαίνεται ο προβληματισμός του πρόσωπου του Κανέλο. Πέρασε δύο καλά και βρίσκει άρα τον αδειάζει. Και πάλι καλά που την πέρασε αντεπίθεση. Και άλλο uppercut. Και ξανά οι ομιλητές παρουσίες μας παρουσιάζουν το γύρο μας. Καλά έκανε τους εβέτες και το ξανάδειξε. Νομίζω όλοι χάρηκαν. Για να δούμε τι θα δούμε. 12ος γύρος. Ακριβώς. Τον τελευταίο γύρο λοιπόν. Βάσει σημείων ο αγώνας έχει κρυφθεί. Το μόνο που περιμένουμε είναι τον Κανέλο. Δεν μπορεί να έχει άλλη επιλογή ο Κανέλο εξ τον νοκάουτ. Πρέπει να ανοίξει το παιχνίδι. Άρα πρέπει να τα δώσει όλα. Για να δούμε. Έχει τη δυνατότητα, έχει τη δύναμη το σθένος να κυνηγήσει τον νοκάουτ. Την ίδια στιγμή που ο Floyd Mayweather είναι φερσκότατος. Λες και παίζουμε τον παιχνίδι. Δες εδώ κίνηση. Κοίτα πόδια.
Γρήγορα πόδια, πολύ γρήγορα πόδια, έξυπνο μάτι. Εδώ, πρόσεξε, την κίνηση που πιάνει ο Floyd Mayweather το αριστερό χέρι του Κανέλο και το κλειδώνει κάτω από τη μασχάλη του. Επίτηδες για να μην τον αφήσει να κάνει άλλη επίθεση. Και κοίταξε, αλλάζει κινείται και από τις δύο πλευρές. Μία αριστερά, μία δεξιά. Δεν είναι προβλέψιμο, δεν μπορεί να καταλάβει. Δεν είναι μία κίνηση. Γι' αυτό και δεξιόστροφη, αριστερόστροφη και τον βλέπει, κοίταξε. Αλλάζει μία δεξιά, μία αριστερά. Γι' αυτό και αναφερόμαστε στον καλύτερο πυγμάχο του πλανήτη αυτή τη στιγμή. Τίποτα. Βλέπεις, κολλάει και αμέσως πιάνει το αριστερό χέρι για να μην αφήσει καμία διέξοδο. Αριστερό τζαμπ από το Floyd Mayweather. Τίποτα, και πάνω που πάει να τον στριμώξει στα σκοινιά, με ένα απλό σπρώξιμο ο Floyd ξεφεύγει και συνεχίζει να τον κουράζει. Πάλι λοιπόν το τέλος του ring από το Κανέλο. Τα παίζει όλα και όλα. Πλέον τώρα ξέρει ότι δεν έχει χάσει τη σημεία, το γνωρίζει πάρα πολύ καλά. Αν δεν τον κατεβάσει σε αυτό το γύρο, δεν έχει καμία πιθανότητα να κερδίσει. Στο σώμα κάποια χτυπήματα. Εδώ ο διαιτητής προσπαθεί να σταματήσει τον αγώνα. Έξυπνα από τον αγκαλιάζει, του κόβει τα όπλα του, του δεσμεύει τα χέρια. Και μπήκαμε στο τελευταίο λεπτό της συνάντησης. 60 δευτερόλεπτα λοιπόν για τον Mayweather. Ακριβώς από το αποτέλεσμα της συνάντησης να δούμε ποιος θα πάρει τις δύο ζώνες WBC και WBA. Και αν φυσικά ο Mayweather θα γράψει ένα ιστορικό ρεκόρ 45-0. Μεγάλα νούμερα. Δεν ξέρω, υπάρχει έτσι παρόμοιο ρεκόρ? Όχι. Όχι, πρόχειρα που το έχω στο μυαλό μου, ίσως ο Ρόκι Μαρτσιάνο αν δεν κάνω λάθος. Ήταν κοντά. 30 δευτερόλεπτα. Νομίζω και ο Μάικ Τάισον κάπου εκεί είπε να έχει σταματήσει κοντά στους. Δεν πρέπει να έχει φτάσει όταν δέχτηκε την πρώτη του ήττα. Ακριβώς. Το πήγε σοκάρει τότε στο Τόκιο. Τον Μπάστερ Ντάγκλας, θυμάσαι? Οπότε είχε κάνει την πρώτη του ήττα και νομίζω ότι σταμάτησε σε λιγότερα από 40 αγώνες το ρεκόρ. Αλλά να πούμε τότε ο Τάισον δεν είχε αντιπάλους τέτοιο επίπεδο. Είχε μαζέψει ρεκόρ με. Όλοι όρθιοι και χειροκροτούν. Τέλος του αγώνα. Τέλος του αγώνα λοιπόν. Ας ακούσουμε τι γίνεται μέσα. Δες το να είναι απίστευτο. Δηλαδή ακούραστος. Δεν είναι χανιασμένος καν. Ακούραστος. Δεν είναι χανιασμένος. Γιώργο, να το πούμε και επίσημα 45-0. 45-0. Φεύγουν οι κάποιοι τους, είδες. Δεν περιμέναν να ακούσουν κάποιο αποτέλεσμα. Πήγαν να ξεπαρκάρουν και να φύγουν, ξέρουν τον νικητή. Δηλαδή είναι φοβερό. Είδα κόσμο να φεύγει. Εδώ χαιρετάει η ομάδα. Κοιτάζει και ελέγχει ο γιατρός του αγώνια. Ναι, ότι δεν υπάρχει κανένας στογόνος αγώνι. Όλα καλά. Όλα καλά. Εδώ αγκαλιές και φιλιά. Το πρόσωπο ήταν απείραστο. Σαν να μην έχει πυγμαχίσει 12 γύρους. Απίστευτο, Pretty boy. Ούτε ένα σημάδι. Μας δίνουν και κάποια στατιστικά. Τα ποσοστά εδώ που βλέπεις. Ο Κανέλο επιχείρησε 294 χτυπήματα και πέτυχε μόνο τα 44. Άλλος 330, τα οποία προσγειώθηκαν τα 139. Αυτά είναι τα jabs. Συντριπτική διαφορά αυτά. 232, 505 συνολικά τα χτυπήματα του Mayweather, 117-526. Κυριάρχησε κατά κράτος. Τώρα εδώ η στατιστική λέει την αλήθεια, έτσι δεν χρειάζεται να ακούσουμε τους κριτές. Τα νούμερα. Δεν ξέρεις πότε οι κριτές μπορεί να μας κάνουν καμιά έκπληξη. Ναι, αλλά θα μπορούν να φύγουν μετά, νομίζω, από το γήπεδο. Εδώ βγάζουν και τα γάντια. Να πάμε πλέον και στην ανακοίνωση του νικητή και πρωταθλητή της μεσαίας κατηγορίας. Δύο κατηγοριών, WBC, WBA, τον θυμίζουμε. Κρίμα για τον Κανέλο. Θα έχει βέβαια ευκαιρίες, έτσι. Ναι, νομίζω είναι νέος αθλητής, έχει μπροστά του πολλά χρόνια, έχει περιθώρια πολλά. Και μια τεράστια εταιρεία promotion, η Golden Boy Promotion του Όσκαρ Ντελαχόγια, ποντάρει πάρα πολλά πάνω. Το μόνο σίγουρο είναι, Γιώργο, ότι δεν θα ξεμείνει ποτέ από λεφτά. Για να δούμε, και ο Jimmy Lennon θα ανέβει πάνω στο ring για να μας δώσει την επίσημη. Αυτός ο τεράστιος παρουσιαστής. Ακριβώς. Ας τον ακούσουμε λίγο. Majority decision. Παρεξηγήθηκε ο Floyd Mayweather και δικαίως. Γιατί majority decision όμως? Η κυρία CJ Rose λοιπόν έδωσε ισοπαλία. Σου είπα ότι θα γίνει κάποια έκπληξη.
And Craig Metcalf, who sees it 117 to 111. Απίστευτο αυτό είναι. Έχει αντιδράσει. Βέβαια. In favor of the winner of the Super Welterweight Championship of Το ξέρει. Ετοιμάζεται. Mayweather, όριστε και η Green One, η πράσινη ζώνη. Floyd Mayweather λοιπόν, αίτητος, παραμένει αίτητος και το 2013, μπράβο του. Με σκορ 2-0, έτσι. Ακριβώς. Δεν πήρε και το τρίτο κριτή. CJ Ross, κριτής που μας σόκαρε τελικά αυτή και όχι ο Σαουλ Κανέλο. Πραγματικά ήταν τελείως απροσδόκητο. Δεν ήταν ωραίο το παιχνίδι μας, δεν ήταν ωραίο έτσι όπως το περιμέναμε από τον Κανέλο. Παρ' όλα αυτά ήταν ένα ρεσιτάλ άμυνας και αντεπίθεσης από το Floyd. Ένα μεγάλο μάτσο όμως, γιατί το είδε πολλοί κόσμος, έτσι. Ακριβώς. Πολύ καλή κάλυψη. Πούλησε πάνω από 2,5 εκατομμύρια pay-per-view, ρεκόρ. Και μπράβο. Νικολέτα, πώς σου φάνηκε αυτό? Εγώ από την αρχή πίστευα ότι θα κερδίσει ο Mayweather. Ναι, μου έφαγε τα αυτιά τόση ώρα. Τη συμπάθειά σου. Λοιπόν, τέλος πάντων. Κάπου εδώ όμως έχουμε να διακόψουμε. Πρέπει να περάσουμε σε διαφημίσεις και σε λίγο και πάλι μαζί.